Χαίρετε κυρίες και κύριοι, το όνομα μου είναι Φροσίνη Αδαμίδου. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην καινούργια μας αναβαθμισμένη ιστοσελίδα empowerinternational.biz. Ήταν ένας από τους στόχους μας μαζί με τον αδερφό μας, τον Γιώργο τον Αδαμίδη, να δημιουργήσουμε μια πιο αναβαθμισμένη ιστοσελίδα με πιο πολλά εργαλεία, με ένα πιο δυνατό σύστημα για να βοηθήσουμε όλα τα καινούργια μας μέλη να ξεκινήσουν με μια σωστή αρχή. Γι' αυτό γίνετε μέλη στο newsletter μας. Θα δείτε εκεί το κουμπάκι για να πατήσετε για να μείνετε πάντα ενημερωμένοι στις καινούργιες εκδηλώσεις που γίνονται, τα καινούργια events, οτιδήποτε καινούργιες ανακοινώσεις έχουν σχέση και μαζί με το business και το προϊόν της World Ventures. Και προπάντων, χρησιμοποιείτε αυτήν την ιστοσελίδα αναλόγως με τους στόχους σας, χρησιμοποιήστε τα εργαλεία για να πάρετε την επιχείρηση σας στο επόμενο επίπεδο. Το όραμα μαζί με τον αδερφό μου είναι να δημιουργήσουμε όσο πιο πολλούς leaders γίνεται σε όλον τον κόσμο μέσω empowerment. Να βοηθήσουμε τον κόσμο να πραγματοποιήσει τα όνειρά τους. Πάντα καλή επιτυχία.